Καλησπέρα. Από το κανάλι 4 συνεχίζουμε και απόψε την προβολή προσώπων που κατέρχονται στις περιφερειακές ή στις δημοτικές εκλογές. Έχουν μείνει ακόμα 10 μέρες ουσιαστικά, αλλά είναι Παρασκευή σήμερα. Την επόμενη Παρασκευή τελειώνει η παρουσίαση των υποψηφίων, όπως είπαμε. Απόψε έχουμε ένα ξεχωριστό υποψήφιο. Και λέω γι' αυτό γιατί είναι ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στον χώρο του τουρισμού, ο οποίος δεν πηγαίνει στην πολιτική ούτε για να αποκτήσει όνομα, ούτε για να γνωρισιμότητα, τίποτα. Πηγαίνει για να προσφέρει. Τουλάχιστον έτσι θα μας τα πει σε λίγο. Είναι ο κύριος Σηφάκης Αντίπας, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος συνδυασμού Κρήτη Πρώτη Δύναμη, με επικεφαλής τον κύριο Σταύρο Αρναούτα. Κύριε Σηφάκη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Χιτηράκη. Κύριε Σηφάκη, να ξεκινήσω με μια ερώτηση που σας την έχουν κάνει συνεχώς. Πώς ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στον χώρο του τουρισμού αποφασίζει να συμμετάσχει στις περιφερειακές εκλογές? Τι τον όθησε? Καλό το ερώτημα. Έχω όμως μια απορία. Γιατί να απορεί ο κόσμος όταν άνθρωποι οι οποίοι είναι επιχειρηματίες ή είναι επιτυχημένοι αποφασίζουν να μπουν... Αν θέλετε σας απαντώ αμέσως. Λόγω της απαξίωσης του τελευταίου καιρού όλου του χώρου της πολιτικής, γι' αυτό το λόγο σας το λέω. Κοιτάξτε να δείτε. Πιστεύω ότι παρόλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι από όλους τους χώρους οι οποίοι θέλουν να προσφέρουν στα κοινά από όποιο σημείο της κοινωνικής και επαγγελματικής ζωής και αν κινούνται. Κινούμε στον τουρισμό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 1981. Πέρασα κι εγώ, όπως όλοι οι Έλληνες πολίτες, την πορεία της μεταπολίτευσης. Ξέρετε πολύ καλά, δεν είναι ανάγκη τώρα να τα επαναλαμβάνουμε, υπήρξαν ελπίδες, υπήρξαν απογοητεύσεις. Κάποια στιγμή όμως το θέμα έγινε σοβαρό. Φτάσαμε σε σημείο το όποιο χρέος είχε η χώρα μας να μεταφερθεί στις πλάτες των απλών πολιτών. Είναι αυτό που συμβαίνει σήμερα, τα τελευταία χρόνια. Αποτέλεσμα αυτού του ήταν μια χώρα που θα μπορούσε να είναι πλούσια να ζει φτωχά. Ένα νησί το οποίο είναι πλούσιο ζει φτωχά. Κύριε Χιντηράκη, δεν το δέχομαι. Άσχετα αν ανήκω στον τουρισμό, αν εργάζομαι στον τουρισμό, αν υπηρετώ οποιαδήποτε άλλη δουλειά, νομίζω δεν είμαι και ο μόνος. Είναι πάρα πολύς ο κόσμος ο οποίος έχει αγανακτήσει, πάρα πολύς ο κόσμος ο οποίος γκρινιάζει, και εγώ λοιπόν είμαι ένας από αυτούς, και γι' αυτό το λόγο είπα στον εαυτό μου ότι αντί, κύριε Σηφάκη μου, να κάθεσαι στην πολυθρόνα σου και να γκρινιάζεις και να διαμαρτύρεσαι, για σήκω πάνω να δούμε πόσα πίδια βάζει ο σάκος. Αυτό ήταν όλο. Αποδέχτηκα με την πρόταση του Σταύρου του Αρναουτάκη, τον οποίο διέκρινα ως ένα τίμιο άντρα, ως ένα τίμιο πολιτικό. Και αυτός είναι ο λόγος που πήγαμε τον Σταύρο Αρναουτάκη. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε λίγο, αφού ασχολείστε με τον τουρισμό, να ξεκινήσουμε λίγο, θα πάμε και στην περιφέρεια, αλλά νομίζω ότι τα θέματα που συμβαίνουν στην Ελλάδα και στο εξωτερικό αυτή τη στιγμή είναι και θέματα της περιφέρειας. Η διεθνής κατάσταση τα τελευταία χρόνια δεν ευνόησε το τουριστικό προϊόν. Όμως τα 2 τελευταία χρόνια δεν ξέρω αν φταίμε εμείς, αν βοηθήσαμε κι εμείς, αλλά νομίζω ότι φταίνε κυρίως οι γείτονές μας που μας έφεραν τόσο τουρισμό. Έχει η Κρήτη τις υποδομές να εξυπηρετήσει καλώς τόσους τουρίστες? Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Ναι. Τον τουρισμό τον εφέρνει η Κρήτη και οι άνθρωποι που δουλεύουν στην Κρήτη. Δεν τον φέρνουν ούτε οι δομές, ούτε οι υποδομές, ούτε οι κυβερνήσεις. Τον τουρισμό τον ευρίσκουμε εμείς που αγωνιζόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ, όλοι οι άνθρωποι του τουρισμού. Και όταν λέω όλοι οι άνθρωποι του τουρισμού, δεν εννοώ μόνο τους τουριστικούς πράκτορες και τους ξενοδόχους. Τουρισμό κάνει και ο εστιάτορας και ο ταξιτζής και η πολιτική αεροπορία και η αστυνομία και η αγορά και οι έμποροι και οι γεωργοί. Αυτό το πράγμα, αν το κατανοήσουμε κάποια στιγμή, θα μπορέσουμε να συζητήσουμε τι μπορεί να κάνει ο τουρισμός. Ο τουρισμός στην Ελλάδα
στην Κρήτη προκειμένου, γιατί εγώ θέλω να μιλήσουμε για την Κρήτη απόψε. Ξέρετε ότι τα τελευταία 4 χρόνια έζησε απελπιστική απουσία των συνευρωπαίων μας. Από το 2009 μέχρι και το 2012, αυτά τα 4 χρόνια, η ευρωπαϊκή αγορά απουσίασε. Μειώθηκε για πάνω από τα 50% σε σχέση με το 2000, για να καταλάβετε. Μάλιστα. Ευτυχώς που εκτός από μένα και κάποιοι άλλοι συνάδελφοί μου είχαν ανοιχτήκατε στις καινούργιες αγορές, θέλω να πείτε. Τη φαϊνή ιδέα να κοιτάξουμε λίγο και προς Ανατολάς. Βρήκαμε τη Ρωσία σύμμαχο, συμπαραστάτη, εν πολλής και σωτήρα. Είναι βαριά η λέξη, κύριε Χιντηράκη μου, αλλά εάν δεν είχαμε τους Ρώσους τα τελευταία χρόνια, ενδεχομένως να μην είχαμε και τουρισμό σήμερα. Η Ρωσία λοιπόν συνέβαλε τα μέγιστα στο να κρατηθεί ο τουρισμός στο νησί μας και όχι μόνο. Από πέρυσι επανήλθε σιγά σιγά σταδιακά και επανέρχεται η ευρωπαϊκή αγορά και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, όμως δεν έχουμε πολλά περιθώρια ανάπτυξης. Αυτό είναι το θέμα μας. Δεν έχουμε κρεβάτια, κύριε Χιντηράκη. Δεν έχουν χτιστεί ξενοδοχεία. Έχουμε την αίσθηση ότι η Κρήτη μας είναι ένας προηγμένος τουριστικά τόπος. Είμαστε πολύ πίσω. Είμαστε στα γενοφάσκια μας, κύριε Χιντηράκη. Μπροστά σε αυτό που θα μπορούσαμε να είμαστε εάν τα τελευταία πολλά χρόνια, δεν θέλω να λέω αριθμό ετών για να μην το συνδυάζει κανείς κομματικά και είναι κάτι που δεν με απασχολεί, εάν τα τελευταία πολλά χρόνια είχαμε δουλέψει όπως οι αντίπαλοι μας, εντός εισαγωγικών, οι αντίπαλες αγορές οι τουριστικές, οι αντίπαλοι προορισμοί προς τη χώρα μας, θα είχαμε καταφέρει κι εμείς κάτι ανάλογο. Μείναμε πολύ πίσω, πάρα πολύ πίσω. Δεν υπάρχουν δομές, δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχουν ξενοδοχεία, δεν υπάρχουν θεσμικά πλαίσια. Άντε σήμερα να πει σε έναν ντόπιο ή σε έναν επενδυτή να έρθει να χτίσει ένα ξενοδοχείο στην Κρήτη. Δεν γίνεται, κύριε Χιντηράκη μου, τα σημερινά δεδομένα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε όλοι εμείς οι άνθρωποι που ασχολούμαστε ή που θα ασχοληθούμε με τα κοινά και να απαιτήσουμε από την κεντρική κυβέρνηση να δει ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το δίκαιο. Κύριε Σιφάκη, από τη θέση σας αυτή του τουριστικού επιχειρηματία, δεν έχετε πολλές φορές κρούσει τις πόρτες των υπευθύνων που είναι στον τουρισμό να τους τα πείτε τόσα χρόνια ή μιλάτε σε κλειστά αυτιά? Και είπαμε να μην μιλήσουμε για συγκεκριμένη κυβέρνηση. Έχω κρούσει τις πόρτες. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Τα αυτιά είναι σχεδόν κλειστά. Αφού ακούω και το τελευταίο διάστημα να υπερηφανεύονται όλοι ότι ο αριθμός των τουριστών μεγαλώνει και όλοι να λένε ότι εμείς φταίμε, εμείς το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και εσείς μου περιορίζετε αυτή τη στιγμή ότι οι άνθρωποι σχετικά και όχι οι κυβερνήσεις φέρουν τον τουρισμό. Πείτε μου ποιος από αυτούς που τα ακούει αυτά τα παίρνει σοβαρά, κύριε Χιντηράκη μου. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Τι άλλο, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Δεν έχω τίποτα. Τα τόσα εκατομμύρια τουρίστες που θα έρθουν φέτος, ας μείνουμε λίγο στον τουρισμό και μετά πάμε στα άλλα θέματα που ξέρω ότι τα κατέχετε. Που θα έρθουν φέτος, νομίζετε ότι θα εξυπηρετούν, δηλαδή θα ξανάρθουνε, θα βρούνε πράγματα να τους. Έρχονται γιατί μας αγαπάνε. Μας αγαπάνε. Μας αγαπάνε σαν ιστορία, μας αγαπάνε σαν ανθρώπους, μας αγαπάνε σαν φύση, Ναι. μας αγαπάνε σαν κλίμα. Μάλιστα. Έχουμε τώρα δυο λογιό καταστάσεις. Τον Ευρωπαίο που έρχεται και λέει καλά ρε παιδιά, τόσα δισεκατομμύρια που σας έχουμε δώσει, πούντα. Τι τα κάνατε? Ναι. Έχουν ένα δίκιο. Γιατί πράγματι το κάθε ευρώ που φτάνει στη χώρα μας βγαίνει από την τσέπη ενός άλλου συμπολίτη μας Ευρωπαίου. Άσχετα εάν αυτό το επιστρέφουμε εμείς με δραματικό τρόπο. Από την άλλη τη μεριά έχουμε αυτούς οι οποίοι έρχονται, όχι μας ρωτάνε τι γίνεται βρε παιδιά, όχι γιατί ρωτάνε τι κάναμε τα λεφτά τους, αλλά διότι πράγματι παραξενεύονται, θεωρώντας μας ευρωπαϊκή χώρα,
Το να μην έχουμε ένα δρόμο της προκοπής. Μάλιστα. Αυτή θα ήταν η ερώτηση. Το να μην έχουμε ανακοινήσει τα μοναστήρια μας. Μιλάμε για διάφορες μορφές τουρισμού, κύριε Χιντηράκη. Τις θεματικές που όπως Τις ονομάζουμε. θεματικές μορφές τουρισμού, ναι, που ο κάθε ένας τόσο εύκολα βάζει στο στόμα του. Ναι. Ας πούμε λοιπόν δύο κουβέντες για αυτές τις περίφημες μορφές τουρισμού. Ας πάρουμε τον ιατρικό τουρισμό. Κύριε Χιντηράκη, αν εσείς αύριο αποφασίσετε ή βρείτε μια παρέα ανθρώπων που βρήκαν ένα ωραίο οικόπεδο, χτίζουν ένα ξενοδοχείο με σκοπό να το μετατρέψουν σε ένα ιατρικό ξενοδοχείο, το οποίο θα λειτουργήσει ως, ας πούμε, μονάδα, ας το πούμε, δεν ξέρω, δεν θέλω να πω σε τι μορφή τι ιατρική θα κάνει, αλλά τέλος πάντων υπάρχουν στον ιατρικό τουρισμό πάρα πολλά τέτοια. Είτε είναι για νευροπαθείς, είτε είναι για ανθρώπους που θέλουν να κάνουν αποκατάσταση, είτε θέλουν να κάνουν, ας πούμε, μία περιποίηση στο σώμα τους κλπ. Δεν γίνεται, κύριε Χιντηράκη μου. Ο νόμος δεν το επιτρέπει, κύριε Χιντηράκη μου. Δεν το επιτρέπει ο νόμος. Διότι δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο που να επιτρέπει σε ένα γιατρό να εγκαταστήσει ένα ιατρείο σε ένα ξενοδοχείο. Δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα ξενοδοχείο στο ισόγειό του έχοντας, ας πούμε, 200 τετραγωνικά, στο οποίο να εξυπηρετεί τους ανθρώπους με 2 νοσοκόμες, με 2 γιατρούς κλπ. Απαγορεύεται. Επιτρέπεται μόνο το ΣΠΑ. Επιτρέπεται μόνο το ΣΠΑ. Το ΣΠΑ δεν είναι ιατρική. Σωστά. Λοιπόν, πρέπει να φτιάξουμε λοιπόν το θεσμικό πλαίσιο. Ας πούμε, έχουμε λοιπόν τον ιατρικό τουρισμό. Ναι. Έχουμε στη φύση μας φαράγγια, είπατε τα μοναστήρια. Εγώ νομίζω ότι κάποια μοναστήρια έχουν. Μα με τα 5 μοναστήρια μας θα φέρουμε τον κόσμο να τους λέμε ότι από τα 1000 μοναστήρια έχουμε και 5 ολόκληρα, τα οποία μπορείτε να πάτε να τα δείτε. Δεν είναι αυτό μία αφορμή, μία ευκαιρία, ένας λόγος, εφόσον μιλάμε για θρησκευτικό τουρισμό, να φτιάξουμε, να περιποιηθούμε τα ερειπωμένα μας μοναστήρια και να κάνουμε και δρόμους που να μπορεί το λεωφορείο να πηγαίνει μέχρι το μοναστήρι. Δεν είναι τα μοναστήρια μας μόνο τα 5-6 μοναστήρια που γνωρίζουμε όλοι μας. Που έχουν ανακαινιστεί. Σωστά. Καταλάβατε. Εγώ έκανα μια βόλτα στα μοναστήρια πριν από 2-3 χρόνια, όλα της Κρήτης, και έμεινα έκπληκτος από τον πλούτο που διαθέτουν μέσα. Έχετε δίκιο. Ούτε προσβάσιμα είναι. Ούτε προσβάσιμα είναι. Και το βασικότερο αυτό που είπατε πριν από λίγο. Αφού ο Ρώσος τουρίστας, ο Ορθόδοξος, ο Ουκρανός έρχεται στην Ελλάδα και είναι και πάρα πολλοί θρήσκοι άνθρωποι. Άρα θα μπορούσε να έχω μια διέξοδο και εκεί. Είναι λοιπόν χριστιανοί Ορθόδοξοι. Είπαμε λίγο. Τον ιατρικό. Έχουμε τον θρησκευτικό. Τον αθλητικό τουρισμό. Ποιον αθλητικό τουρισμό. Ναι. Ποιον αθλητικό. Πού να πάνε, κύριε Χιντηράκη μου, έχετε δει το Βαρδινογιάννιο? Είναι μια αθλητική εγκατάσταση την οποία τη χρησιμοποιεί ο Όφη. Ο Όφη όμως είναι μια ομάδα η οποία όλοι γνωρίζουμε ότι είναι μια φτωχή ομάδα. Δεν έχει τη δυνατότητα να ανακαινήσει, να συντηρήσει ένα Βαρδινογιάννιο, το οποίο βέβαια αυτή τη στιγμή υπολειτουργεί, ας το πούμε έτσι. Αυτό είναι. Και όμως το κλίμα μας ίσως θα μπορούσε το κλίμα μας είπαμε, αυτά τα είπαμε από την αρχή. Μας τα έχει δώσει ο Θεός. Εμείς τι έχουμε κάνει. Θα μπορούσαν να κάνουν προετοιμασία, όπως πηγαίνουν στην Αυστρία οι δικές μας οι ομάδες και κάνουν προετοιμασία, να έρχονται όλοι στην Ελλάδα. Αυτό εννοείται. Πώς μιλάμε λοιπόν για αθλητικό τουρισμό όταν δεν έχουμε εγκαταστάσεις? Σε λίγο να παρακολουθήσουμε και το Παγκρίτιο στάδιο, τι θα γίνει με το Παγκρίτιο στάδιο. Αν δεν μπορέσει να συντηρηθεί όπως πρέπει. Η συντήρηση είναι, από ό,τι μαθαίνω, ελλειπής. Διότι δεν υπάρχουν χρήματα. Και γιατί δεν υπάρχουν χρήματα, κύριε Χιντηράκη μου? Η Κρήτη είναι ένα πλούσιο νησί, σας ξαναλέω, που ζει φτωχά. Και γιατί ζει φτωχά? Γιατί παράγει 30, μας παίρνουν τα 24 και μας αφήνουν 6, γιατί 6% είναι η πληθυσμιακή μας αναλογία. Άδικο, κύριε Χιντηράκη μου. Είναι άδικο. Είναι νόμιμο, αλλά είναι άδικο. Εννοείται για την πληθυσμιακή αναλογία, δηλαδή το τι χρήματα επιστρέφουν σε εμάς πίσω. Όχι, τι χρήματα μας αφήνουν. Διότι εμείς παράγουμε, κύριε Χιντηράκη μου, σχεδόν το 1/3 του ελληνικού πλούτου. Και τα χρήματα αυτά συγκεντρώνονται στο κέντρο. Εμείς κρατάμε το 6,2 νομίζω τα 100. Γιατί αυτό μας αναλογεί. Τι θα πει αυτό μας αναλογεί? Εάν δηλαδή εγώ δουλεύω, ο Θεός μου έδωσε δώρα και η γη μου παράγει
η θάλασσά μου παράγει, ο ουρανός μου παράγει, η ιστορία μου παράγει. Γιατί να μην κρατήσω από τα χρήματα που παράγω αυτά τα οποία χρειάζομαι για να φτιάξω 100 μέτρα στο ΒΟΑΚ και φεύγουν τα χρήματα και παρακαλάω να πάρω ένα μερίδιο από τον κρατικό κορβανά για να φτιάξω τα 100 μου μέτρα, αλλά αλλού με τα λεφτά που δίνω περισσεύουν και μαζί με τα ευρωπαϊκά φτιάχνουν διπλές και τριπλές εθνικές οδούς. Εδώ γίνεται μια αδικία, κύριε Χιντηράκη. Κύριε Σιφάκη, από τη μέχρι τότε κουβέντα μας καταλαβαίνω ότι ένας από τους λόγους που κατέρχεστε σε αυτήν στην πολιτική, ας την πούμε, κονίστρα αυτή τη στιγμή, είναι η διεκδίκηση. Λέτε, μόνο. Ναι, λέτε μέχρι στιγμής. Δύο πράγματα έχουμε είναι. να πούμε παρακάτω πολλά. Να διεκδικήσω, ναι, και να δείξω κάποια πράγματα που πώς μπορεί ο τουρισμός να συμβάλλει στην υπόλοιπη οικονομία του νησιού μας. Αυτά τα δύο πράγματα είναι ο σκοπός μου. Κύριε Σιφάκη, λένε, το ξαναλένε κάθε φορά, το πώς θα συνδεθεί η αγροτική οικονομία με την τουριστική οικονομία. Και άκουσα πολλές φορές για την κριτική διατροφή, για ένα σωρό πράγματα. Έχει γίνει κάτι από αυτά? Θα μπορούσε να γίνει περισσότερα? Για την κριτική διατροφή, αν το έχετε ακούσει, χαίρομαι, γιατί μέχρι τώρα χρησιμοποιούμε ακόμα και οι Έλληνες πολιτικοί τον όρο μεσογειακή διατροφή. Απαράδεκτος, δεν το δεχόμαστε. Όρος, ανύπαρκτος. Ναι. Δεν μας αφορά, δεν είναι δικός μας όρος. Εμείς δεν είναι... Φανταστείτε τώρα τη μάνα μου να μαγειρεύει όπως η μάνα ενός συναδέλφου μου στην Τινησία. Καμία σχέση τα φαγητά που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, άρα δεν υπάρχει μεσογειακή διατροφή, υπάρχει κριτική διατροφή, την οποία και οφείλουμε να αναδείξουμε όταν αναδεικνύουμε το λάδι μας, αναδεικνύουμε όλα μας τα προϊόντα, τα πάντα, ό,τι παράγει το νησί μας. Αλλά ξέρετε κάτι, μπαίνοντας στο θέμα της σύνδεσης τουρισμού και γεωργίας, εδώ θα πρέπει να κάτσουμε σε ένα τραπέζι κάποιοι άνθρωποι και να αναρωτηθούμε γιατί τα ξενοδοχεία μας, το 87% των προϊόντων που αγοράζουν είναι εκτός Κρήτης, εκτός Ελλάδος. Γιατί οι ντομάτες δεν είναι κρητικές, γιατί οι πατάτες δεν είναι κρητικές, γιατί τα σταφύλια δεν είναι κρητικά, ακόμα και σταφύλια είναι ξένα. Ακόμα και το λάδι είναι ξένο. Είναι απίστευτα πράγματα, κύριε Χιντηράκη μου, διότι δεν κάθονται οι άνθρωποι να τα βρούνε, να συνεννοηθούν. Και εγώ θα σας πω ένα παράδειγμα απλό. Γιατί δεν γίνεται μία συμφωνία κάποιων αγροτών να κάνουν μια εταιρεία, μια ανώνυμη πολυμετοχική εταιρεία, που μέτοχοι σε αυτή την εταιρεία θα είναι οι άνθρωποι που έχουν τα χωράφια, βαθμολογημένα, αξιολογημένα χωράφια, για να πάρουν τα ποσοστά τους στην εταιρεία. Η εταιρεία αυτή θα έρθει σε συμφωνίες τον Μάρτιο, το Φεβρουάριο με τους ξενοδόχους, θα προπουλήσει τα προϊόντα, τις ποσότητες που χρειάζεται ο καθένας, ακριβώς, θα είναι πουλημένο δηλαδή το προϊόν το οποίο θα παράγεται, θα ξέρει ότι τον Απρίλιο πρέπει να παράξουμε αυτό, το Μάιο αυτό και τόσο και πόσο και έτσι. Και ποιοτικά σταθερό. Ακριβώς. Από εκεί η ίδια εταιρεία θα έχει μια άλλη ομάδα ανθρώπων η οποία θα ασχολείται με τις αγορές της του εξωτερικού, μια άλλη ομάδα ανθρώπων θα ασχολείται με τους γεωπόνους, μια άλλη ομάδα με τα οικονομικά, από την ίδια την εταιρεία, η οποία θα ανήκει στους αγρότες. Στους παραγωγούς. Όμως, επειδή φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα, οποιαδήποτε κουβέντα λέμε να έχει και την υποψία από πίσω ότι μωρέ εσύ τούτος εδώ μπορεί να έχει και σκοπό να μας πάρει τα χωράφια. Τι λέω λοιπόν? Ο νόμος που θα διέπει τις συγκεκριμένες εταιρείες, τις ανώνυμες ας πούμε, να έχει κάποιους περιορισμούς. Ποιους? Ότι η γη, ό,τι και να γίνει, όσο και να πέσει έξω η εταιρεία, δεν πρόκειται να αποχωριστεί από τον ιδιοκτήτη της. Για να ξεφύγουν οι αγρότες από το φόβο ότι, όχι αδίκως, ότι όλοι τούτοι που μιλάνε για τα συμφέροντά μας, αλλονών τα συμφέροντα εξυπηρετούν. Κύριε Σιφάκη, πώς θα το ξεπεράσουμε αυτό, κύριε Χιντηράκη μου? Εγώ δεν ξέρω πώς θα το ξεπεράσουμε. Κύριε Σιφάκη, τα τελευταία χρόνια το ξέρετε καλύτερα από μένα ότι οι επιδοτήσεις που δόθηκαν με αυτόν τον τρόπο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και που δεν πήγανε σε καλό, δεν πήγανε για παραγωγή, πήγανε για παραγωγή. Καλιά να το ξεχάσουμε. Να το ξεχάσουμε, ναι. Και να μην ξανάρθει ποτέ αυτή η αυτό όμως, κύριε Σιφάκη, το να κάθεται ο αγρότης και να του έρχεται το χρήμα στην τσέπη, σταμάτησε την παραγωγή ακόμα και βασικών προϊόντων που είναι για την ίδια τους την οικογένεια. Εγώ λέω ακριβώς το αντίθετο τώρα. Ναι, αυτό είναι το θέμα μας.
ο αγρότης να γίνει παραγωγός και επιχειρηματίας. Και αυτός και η οικογένειά του και τα παιδιά του. Τώρα, να κάνω την ερώτηση. Μπορεί άραγε η περιφέρεια να παίξει το ρόλο αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Ένας από τους λόγους ύπαρξης των ανθρώπων που ασχολούνται με την πολιτική ή με τα τοπικά προβλήματα είναι να συνεννοούνται, να έρχονται σε επαφή με τον κόσμο, να φέρνουν κοντά τους ενδιαφερόμενους, να βρίσκουν, να προτείνουν λύσεις και να δούνε τι θα γίνει με αυτό που σας είπα στην αρχή, με τα λεφτά που παράγουμε. Μάλιστα. Εάν κρατάμε τα λεφτά που παράγουμε, κύριε Χιντηράκη, δεν χρειαζόμαστε να δανειζόμαστε τουλάχιστον για την Κρήτη, ούτε να μας στέλνουν και να μας λένε ότι πήραμε 10 εκατομμύρια ή 5 εκατομμύρια κλπ. Έχουμε τα λεφτά μας και μας φτάνουν και να περισσεύουν να δίνουμε και στον κρατικό κορβανά. Η πληθυσμιακή αναλογία είναι άδικη. Είναι νόμιμη, αλλά είναι άδικη. Εάν, που το ευχόμαστε, είστε στο Περιφερειακό Συμβούλιο την επόμενη και βρείτε και άλλες φωνές σαν τις δικές σας, και εγώ το εύχομαι. Και εγώ το εύχομαι, γιατί μέχρι τώρα ακούω συνεχώς από ανθρώπους που ασχολούνται σε αυτόν τον τομέα συνεχώς ευχολόγια. Δηλαδή συγκεκριμένες προτάσεις που να λένε μπορεί ο αγρότης να κάνει αυτό το πράγμα και μπορεί να συμβληθεί με κάποια ξενοδοχεία και να έχει όλο το χειμώνα, όλο το καλοκαίρι να του διοχετεύει, να μην ψάχνει πουθενά άλλου. Δίπλα του είναι. Ούτε αποστάσει ούτε να κοιτάζει. Αρκεί να έχει σταθερή. Και θα βρει και άλλα προϊόντα. Και θα βρει και όχι μόνο σταφύλια και ελιές. Όλα τα πάντα. Γιατί να μην τα έχει. Και στην τιμή του, οπωσδήποτε, λένε καμιά φορά οι ξενοδόχοι, μα το ξέρουν πιο φτηνό. Το αγοράζοντας σταφύλια από τη Χίλη είναι πιο φτηνά από τα δικά μας. Κύριε Χιντηράκη, εδώ μιλάμε για εταιρείες. Μιλάμε που θα ότι ο αγρότης θα διεκδικεί την τιμή του με βάση το κόστος, με βάση τα κοστολόγια του, τα έξοδά του και θα μπορεί να κάτσει με ένα αντίστοιχο επιχειρηματία όπως είναι ο ξενοδόχος και να κάτσουν να τα βρούνε και να βάλουν σε μια σειρά τα πράγματα ούτως ώστε τα χωράφια μας να παράγουν και 12 μήνες. Το καταλαβαίνετε. Μέσα στην εταιρεία αυτή, η οποία μπορεί να είναι, ας πούμε, σε μια περιοχή, σε ένα χωριό, να υπάρχουν 2 εταιρείες, 3 εταιρείες. 3 εταιρείες να υπάρχουν. Και να έχουν μοιράσει αυτά τα οποία θα κάνουν. Είναι συγκεκριμένη πρόταση. Και θα πω και κάτι άλλο, κύριε Χιντηράκη μου, το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Εγώ έτυχε στη ζωή μου να ζήσω κοντά, να βρεθώ κοντά στην Εκκλησία. Πιστεύω λοιπόν ότι ο βασικός λόγος για τον οποίο η Εκκλησία μας βρέθηκε να έχει κάποιες εκτάσεις ήταν πράγματι για να σωθούν κάποιες τεράστιες εκτάσεις για να μην πέσουν σε ξένα χέρια. Θαυμάσια. Αυτή τη στιγμή όμως η χώρα μας περνάει μια κρίση, πολύ μεγάλη κρίση, ως αν να είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Σε πολλές περιοχές πολλοί άνθρωποι ζουν όπως ζούσαν οι παππούδες μας και οι μανάδες μας το 1950. Λοιπόν, θα ήθελα να θέσω το θέμα της εκκλησιαστικής περιουσίας, όχι με την έννοια να αρπακτεί, όχι, να καλλιεργηθεί, να αξιοποιηθεί. Να αξιοποιηθεί με σεβασμό. Η Εκκλησία έχει προσφέρει και θέλει να προσφέρει και συνεχίζει και όντως προσφέρει πάρα πολλά στη διάρκεια της κρίσης. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή... Συμφωνώ μαζί σας. Εντάξει. Συμφωνώ μαζί σας. Είναι πολλά πράγματα τα οποία δεν λέγονται και εύκολα. Σωστά. Συμφωνώ μαζί αλλά σας. Υπάρχουν και άνθρωποι και οργανισμοί και η Εκκλησία οι οποίοι συμπαραστέκονται και βοηθάνε. Δεν λέμε λοιπόν να αρπάξουμε την περιουσία. Λέμε να την αξιοποιήσουμε την περιουσία. Και υπάρχουν τεράστιες εκτάσεις οι οποίες θα μπορούσαν, θέλετε και με τη σύμπραξη της Εκκλησίας, να αξιοποιηθούν, να πάρει μπροστά η μηχανή και να ακολουθήσει και η οικοδομή μετά. Γιατί μετά, ξέρετε, όταν η μηχανή αρχίζει και παίρνει μπροστά, αρχίζουν και πολλαπλασιάζονται οι στροφές, μεταδίδεται η ενέργεια σε πάρα πολλούς τομείς. Αρχίζουν τα πράγματα και παίρνουν μπροστά. Λένε να πάρουν τα πράγματα μπροστά, αλλά δεν μας λένε πώς, δεν μας δείχνουν τι πρέπει να κάνουμε.
Καταλάβατε. Αν δεν πάμε και στην άλλη ιστορία που αφορά πλέον τον τουρισμό καθαρά, το πώς θα χτιστούν ξενοδοχεία σε αυτόν τον τόπο, εδώ πάλι κολλάμε στα γρανάζια της γραφειοκρατίας. Ποια fast track και αηδίες, κύριε Χιντηράκη μου. Καθυστερούν πάρα πολύ. Τι λέμε, δεν είναι μόνο το fast. Το fast track να πας να κάνεις τι όταν σου λέει ότι ξέρεις κάτι, φέρε μου από 7 υπουργεία 24 χαρτιά. Ναι. Τι fast track είναι αυτό. Ας μου πει κάποιος λοιπόν ότι σκέφτηκε σήμερα να χτίσει ένα ξενοδοχείο και μετά από 6 μήνες το έβαλε μπροστά. Αποκλείεται. Τι λέμε τώρα. Κύριε Σιφάκη, είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά. Να κάνουμε ένα διάλειμμα, να πάρουμε μια αναπνοή και να μπούμε σε ζητήματα, γιατί αυτά τα πράγματα όλα άπτονται της περιφέρειας. Βεβαίως. Όλα. Βεβαίως. Δεν τα έχω ακούσει πολλές φορές. Τα πάντα. Δεν τα έχω ακούσει πολλές φορές. Επικεντρώνονται κάποιοι συγκεκριμένα είτε στη γενική πολιτική κατάσταση είτε σε επιμέρους θέματα. Και όμως εσείς δίνετε προτάσεις. Δεν κάνετε μια καταγραφή ή ένα ευχολόγιο και αυτό μου αρέσει. Είναι λίγο δύσκολο να κάνεις προτάσεις, γιατί ξέρετε οι προτάσεις βρίσκουν μισούς που συμφωνούν, τους άλλους μισούς που δεν συμφωνούν. Ναι, αλλά πολλοί και κανείς. Και, εντάξει. Πολλοί όμως δεν κάνουν ούτε αυτό. Εντάξει. Δηλαδή το να καταγράφεις τα πράγματα μόνο απλά μπορεί να τα καταγράψει ο καθένας που έχει λίγο. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να πιούμε και λίγο νεράκι και συνεχίζουμε. Σε 2 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Κυρίες και κύριοι, γυρίσαμε πάλι πίσω. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με τον τουρισμό, αλλά είναι πολύ προβληματισμένος και γνωρίζει και κάνει και προτάσεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Κύριε Σιφάκη, ο κύριος Σιφάκης Αντίπας, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος του Συνδυασμού Κρήτη Πρώτη Δύναμη, με επικεφαλής τον κύριο Αναουτά. Κύριε Σιφάκη, μήπως όμως μαζί με την οικονομική κρίση περνάμε και μια κρίση αξιών σε αυτή τη χώρα? Δυστυχώς έχετε δίκιο, κύριε Χιντηράκη. Δυστυχώς έχετε δίκιο. Όλες οι αξίες είναι σε παρακμή. Είναι σε ύφεση. Όλες όμως. Και οι συναισθηματικές και οι οικονομικές βέβαια και οι κοινωνικές και οι διανθρώπινες αξίες είναι σε ύφεση. Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος φοβάται. Ο κόσμος δεν έχει εμπιστοσύνη. Ο κόσμος φοβάται να πει ότι αγαπάει και την πατρίδα του. Ξέρετε, μην το τοποθετήσουν κάπου. μην σκεφτούν κατευθείαν αυτός μας μιλάει για φιλοπατρία. Άρα, δηλαδή έχουμε μπει σε ένα κυκλώνα από τον οποίο δεν ξέρω πώς κανείς θα βγει έξω. Και δεν ξέρω με ποιο τρόπο η περιφέρεια θα βοηθήσει τους ανθρώπους να ξεφύγουν λίγο από τη θολούρα. Κύριε Χιντηράκη, πρέπει κανείς να λέει την αλήθεια στον κόσμο και πρέπει να κάνει τον κόσμο να καταλαβαίνει που είναι η αλήθεια, που είναι η κοροϊδία και που είναι το ψέμα. Εγώ έχω ένα, ας το πούμε, θεωρητικό προσόν. Εγώ δεν βγήκα ούτε επειδή ψάχνω μια καρέκλα, ούτε επειδή θέλω να με μάθουνε, ούτε να πάρω ένα μισθό. Άρα λοιπόν εξ αντικειμένου σε πρώτη φάση θεωρητικά είμαι εντάξει, είμαι καθαρός, τα λόγια μου είναι καθαρά. Ο κόσμος μπορεί να σκεφτεί ωραία, και πού το πας? Δεν το πάω πουθενά. Θέλω να μείνω εδώ, να περάσω κάποια μηνύματα, να έχω τη σύμπραξη, να πιέσω για συνέργειες δήμων με την περιφέρεια, ανθρώπων στο χωριό μεταξύ τους, τα 2 καφενεία του χωριού μεταξύ τους, να καθίσουν οι άνθρωποι, να βρούμε γεωπόνους, να βρούμε. Ξέρετε κάτι, με τον τουρισμό δουλεύω, αλλά το μυαλό μου περισσότερο πάει στα χωριά μας. Δεν από εκεί που είμαστε όλοι. Κύριε Σιφάκη, εάν στην Κρήτη μας οι χωρικοί, οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν με τις περιουσίες τους, τώρα δεν ξέρω με πόση όρεξη πλέον πάνε στις περιουσίες τους, αλλά τέλος πάντων κάποιοι θα πρέπει να βοηθήσουν την κατάσταση ούτως ώστε να διαμορφωθεί μια άλλη προοπτική. Ένα άλλο πλαίσιο. Η εμπιστοσύνη που λέτε και οι αξίες χάθηκαν. Κύριε Χιντηράκη, σήμερα ένας νέος 16 χρονών, 17 χρονών δεν τολμάει να πει σε μια κοπέλα ότι την αγαπάει. Ντρέπεται.
Γιατί αυτές οι αξίες, ακόμα και οι συναισθηματικές αξίες, θεωρούνται ξεπερασμένα πράγματα. Εκτός μόδας. Είναι εκτός μόδας. Και σας λέω κι εγώ, όταν οι νέοι μας έχουν χάσει το συναισθηματικό τους κόσμο, τι πλέον είναι αξιόλογο για την νεολαία μας? Ένα άλλο θέμα, κύριε Σιφάκη, είναι ότι στην εποχή μου υπήρχαν πρότυπα, και στη δική σας. Πρότυπα, αξιακά πρότυπα. Τώρα δεν βρίσκουν. Πού να κοιτάξουν? Στον καλλιτεχνικό χώρο, στον πολιτικό χώρο? Πού να κοιτάξουν? Πού να πούνε ότι θέλουν να γίνουν σαν κι αυτόν? Μα κοιτάξτε να δείτε, δεν σημαίνει σήμερα ότι όταν αξίζεις είσαι και πρώτος ή πας μπροστά. Η εταιρεία που είναι από πίσω σου θα αποφασίσει. Το ζούμε κάθε μέρα. Σε όλους τους χώρους. Το ζούμε κάθε μέρα. Υπάρχει ένας image manager πίσω, ο οποίος σε κατευθύνει για να σε ανεβάσει. Τι λέμε τώρα? Αλλάξαν τα πάντα τα τελευταία χρόνια. Και θα πρέπει λοιπόν να δείξουμε μεγαλύτερο βάρος στην παιδεία μας. Είναι θέμα παιδείας. Η παιδεία μας, η οποία τα πολλά τελευταία χρόνια έχει εγκαταλειφθεί. Έγινε πεδίο μάχης πολιτικών. Και πειραματισμών. Έγινε πεδίο πειραματισμών. Συμβαίνει κάθε φορά που βγαίνει ένας υπουργός, έχει την αίσθηση ότι ήρθε για να φτιάξει την παιδεία στην Ελλάδα, γκρεμίζει ό,τι προηγούμενο υπάρχει και δεν κρατάει τίποτα. Και θέλει να φτιάξει το καινούριο του, ξέροντας ότι ενδεχομένως σε 6 μήνες, σε 2 χρόνια θα έρθει κάποιος άλλος, ο οποίος θα κάνει πάλι το ίδιο. Έχουμε τρελάνει τις οικογένειες, έχουμε τρελάνει τα παιδιά, δεν ξέρουν πλέον κανείς τι θα του συμβεί, με ποιο τρόπο θα μπει στη διαδικασία του περάσματος στο πανεπιστήμιο ή του περάσματος στις τάξεις του, ας πούμε, μετά από 1-2 χρόνια, ούτως ώστε να προετοιμαστεί και ψυχολογικά, να κάνει τα όνειρά του, γιατί σου λέει αύριο μπορεί να μου πούνε ότι δεν ξέρω εγώ με ποιο τρόπο, ας πούμε, θα περάσω. Λοιπόν, ποια παιδεία? Ας αναλάβουν λοιπόν οι άνθρωποι σήμερα, οι δασκάλοι και οι καθηγητές, να παίξουν το ρόλο τους μακριά από τέτοιου είδους επιρροές. Την ώρα που μπαίνει στη έκκληση κάνω, στην τάξη του μέσα, να ξεχάσει τα πάντα, να τα διεκδικήσει έξω από την τάξη, να τα διεκδικήσει, γιατί και αυτός εργαζόμενος είναι και αυτός έχει οικογένεια και πρέπει να τη θρέψει. Λοιπόν, να τα διεκδικήσει, αλλά να έχει στο μυαλό του πάντα ότι μέσα στην τάξη κάνει παιδεία, είναι εκπαιδευτικός. Και εδώ βέβαια και οι άνθρωποι, αυτοί οι άνθρωποι είναι, ξέρετε κάτι, ό,τι και να λέω, κύριε Χιντηράκη μου, την ίδια ώρα που το λέω, κάθομαι και παίρνοντας τη θέση, ας πούμε, του ανθρώπου ή της τάξης, μελαγχολώ. Ότι και αυτός έχει χάσει τα μισά του λεφτά, έχει τα προβλήματά του. Τι να ζητάς από τους δασκάλους, ας πούμε, σήμερα? Που οι μισοί χάσαν τη δουλειά τους, οι άλλοι μισοί δεν μπορούν να την πάρουν, να τη βρούνε αύριο όπως την περιμένανε και όπως νομίζαν ότι πήγανε όταν πήγανε να σπουδάσουν στην Ακαδημία. Και άλλοι αυτά που παίρνανε τα χάνουν και αυτά. Κύριε Σιφάκη, ένας πολιτικός επαγγελματίας, όταν το ρωτάω ή θα τον ρωτήσω, να του πω τι θα γίνει με την ανεργία και ειδικότερα των νέων, αρχίζει να μου παραθέτει κάποια πράγματα έτσι γενικόλογα. Ένας επιχειρηματίας επιτυχημένος στον τομέα σας θα μπορούσε να έχει μια πρόταση γύρω από που να έχει σχέση με την περιφέρεια. Δηλαδή, τι θα μπορούσε να κάνει η περιφέρεια? Πολλές προτάσεις. Πάνω σε αυτό, ειδικά στην ανεργία των νέων. Πολλές προτάσεις. Να ακούσουμε. Γιατί... Εξειδικεύσεις, κύριε Χιντηράκη μου. Ας πούμε, η Κρήτη θα μπορούσε με άξονα το ΙΤΕ να δημιουργήσει την αίσθηση στη νεολαία μας ότι εμείς οι κριτικοί, η νεολαία των κριτικών, θα βγει πρώτη, ας πούμε, στα ηλεκτρονικά, σε δημιουργία προγραμμάτων, σε δημιουργία πρωτοποριακών πραγμάτων, να γίνει ψώνιο, να γίνει λόξα, να γίνει, ξέρετε κάτι, εμείς εδώ στην Κρήτη έχουμε το ΙΤΕ, όλοι θα πάρουμε από το ΙΤΕ οδηγίες κλπ. Στα γυμνάσια μας, στα λύκειά μας. Λέω ένα παράδειγμα. Αυτό το πράγμα μπορεί να ισχύσει σε 1002 άλλα πράγματα. Αλλά ξέρετε κάτι, αν το ξαναπώ θα μας πάρουν το ΙΤΕ. Δηλαδή να συνδέσουμε στην παραγωγή τα πανεπιστημιακά, τα ερευνητικά μας κέντρα. Τα παιδιά. Να τα συνδέσουμε με την έρευνα. Τα παιδιά με τα επιστημονικά κέντρα. Την νεολαία μας. Να ξεφύγουμε τα παραδοσιακά πράγματα. Να πηγαίνει κάποιος και μία φορά το μήνα και να μιλάει στα παιδιά.
Καινοτομίες εννοείται. Καινούργια πράγματα. Και καινοτομίες. Και καινοτομίες. Αλλά αυτά τα πράγματα δεν κάνει να τα συζητάμε, κύριε Χιντηράκη μου, εμείς απόψε εδώ πέρα, να τα λέμε 2 λεπτά, να κλείσει τηλεόραση και να τα ξαναλέμε μετά από 2 χρόνια. Σωστά. Αυτά τα πράγματα πρέπει μέσα από την περιφέρεια να διοχετευτούν, να γίνει συνέργεια με τα ιδρύματα, τα οποία θα μπορούσαν να παράγουν τεράστιο έργο, να προσφέρουν απίστευτα στην κοινωνική ζωή, στην ανάπτυξη. Η ανάπτυξη δεν είναι μόνο το να αγοράζεις οικόπεδα και να χτίζεις. Σωστά. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα. Λοιπόν, εδώ θα πρέπει κάποια πράγματα να πάρουν μια σειρά, να γίνουν όχι σε λόγια, αλλά σε πράξη. Εγώ ας πούμε, δεν μου αρέσει και η λέξη, εμείς θα ήθελα το Σεπτέμβριο που θα κάτσουμε στις καρέκλες μας, να καθίσουμε για να πούμε, δεν σηκώνουμε μια ολιά τα μανίκια μας, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Θα ακουστούν προτάσεις και να ξεκινήσουν την ίδια ώρα να γίνονται πράξη. Υπάρχουν και προτάσεις που δεν χρειάζονται και τα εκατομμύρια. Υπάρχουν πράξεις που θα βγουν και αποτελέσματα από συνέργειες. Πόσο θα κοστίσει τώρα να πηγαίνει, ξέρω εγώ, κάθε μέρα και από ένα λύκειο ένας άνθρωπος φορτωμένος με κάποια συμπράκαλα εκεί πέρα να το σε δείχνει, παιδιά, αυτό μπορεί να γίνει έτσι, έτσι, έτσι. Να γίνει και μια τάξη, να γίνει και ένα ίδρυμα το οποίο θα πηγαίνουν τα ενδιαφερόμενα παιδιά σε αυτό τον τομέα, τα ενδιαφερόμενα παιδιά σε αυτό τον τομέα. Εξειδίκευση. Εξειδίκευση. Και επειδή έχουμε το Ινστιτούτο Τεχνολογίας Έρευνας εδώ, θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Θα πρέπει να συνεργαστούμε. Κύριε Σφάκη, από την κουβέντα κατάλαβα αυτή τη στιγμή ότι εσείς δεν κατεβαίνετε, δεν πάτε στην περιφέρεια απλώς να διαχειριστείτε τα πράγματα, εσείς πάτε για ρήξεις. Το είπατε, κύριε Χιντηράκη. Έλεγα χθες το βράδυ σε μια... Η λέξη διαχείριση δεν σας αρέσει? Όχι, δεν μου αρέσει καθόλου. Μάλιστα. Καταρχήν πάμε να δουλέψουμε. Αλλά εγώ δεν θα κερδίσω τίποτα από αυτή την ιστορία. Το πολύ πολύ να χάσω και 5 σχέσεις με 5 ανθρώπους που γνωρίζω, ας πούμε, στην Αθήνα. Γιατί αυτούς που γνωρίζω, σε αυτούς θα απευθυνθώ και αν θα χρειαστεί θα παίξουμε και μπουνιές. Οπότε κινδυνεύω να χαλάσω και 5 σχέσεις μου με την καρδιά μου. Με την καρδιά μου να χαλάσουν. Αν είναι να χαλάσουν, να χαλάσουν. Αυτή την εποχή, όταν όποιος πει ότι έχει όραμα, θεωρείται λίγο τρελός, λίγο λοξός. Ναι, έχουμε σταματήσει. Το ξέρω. Το συμφωνείτε? Μου το είπανε. Μα μου το είπανε ήδη. Ναι, όταν δηλαδή πει κάποιος τον οραματισμό αυτό, ότι θέλω να κάνω αυτό και γίνει ενθουσιώδης, το κοιτάνε με στραβό μάτι. Γιατί χάσαμε δηλαδή το θέμα της ελπίδας, το θέμα του οράματος? Απαγορεύεται να οραματίζεται κανείς μια άλλη κοινωνία, μια διαφορετικότητα? Θέλω εάν θα εκλεγώ, θέλω να βρω τους ανθρώπους εκείνους που θα είμαστε μαζί στο Συμβούλιο και οι οποίοι θα συμφωνούν μαζί μου. Εάν πιστεύω ότι θα βρω 5-6, πολλούς, όλους, μακάρι, να πούμε ότι εδώ που ήρθαμε δεν θα ήρθαμε για να συμφωνήσουμε με τα υπάρχοντα, ήρθαμε να κάνουμε, να προτείνουμε, να δημιουργήσουμε κάτι πιο καινούριο. Περνάνε και τα χρόνια, άρα πιο καινούργια πράγματα. Και από μόνο του δηλαδή το πράγμα το δείχνει, αρκεί να το ακολουθήσουμε. Δεν έχετε. Το λέω λίγο καθόλου, έτσι περιφερειακά. Δεν έχετε καθόλου άδικο. Εντάξει. Όχι, νομίζω ότι ο κόσμος τα καταλαβαίνει αυτά τα πράγματα και θέλει να ακούσει και ένα διαφορετικό λόγο. Να το ξέρετε. Δηλαδή αυτό που λέμε καμιά φορά η ξύλινη γλώσσα, δεν εννοούμε μόνο τη γλώσσα με πολιτικούς όρους, αλλά πολλές φορές έχουμε συνηθίσει να ακούμε συγκεκριμένα πράγματα. Πολλές φορές ακούνε. Προχθές μου λέγει κάποιος, μα γιατί λένε συνέχεια τον πρωτογενή τομέα? Μου εξηγείς τι είναι? Δεν ήξερε ο άνθρωπος πότε. Την έκφραση δεν τη χρησιμοποίησα απόψε ούτε μία φορά. Μου λέει, γιατί κουπάνε συνέχεια το πρωτογενή? Τι είναι ο πρωτογενής τομέας? Ναι. Δεν τη χρησιμοποίησα ούτε μία φορά απόψε εγώ, κύριε Χιντηράκη μου, γιατί πριν από μερικά χρόνια που την πρωτάκουσα και εγώ, ρώταγα τι σημαίνει αυτό το πράγμα ακριβώς. Γιατί μπορεί κανείς να φανταστεί κάποια πράγματα, αλλά... Εντάξει, εγώ τα λέω τα πράγματα αλλιώς. Τα λέω, ξέρω εγώ, με το όνομά τους. Με απλά ελληνικά. Όπως τα έμαθα στη ζωή μου, με απλά τα λέω χωρίς να τα εξειδικεύσω για να τα πω. Τα λέω όπως μου έρχονται.
Από εκεί και πέρα τώρα. Έχετε κάποιες περιβαλλοντολογικές ευαισθησίες και νομίζω ότι είσαστε και προχθές με το θέμα των χημικών όπλων, βγήκατε τελικά και από τα ρούχα σας. Να το πω έτσι. Κύριε Χιντηράκη, να σας πω κάτι. Λυπάμαι που άκουσα Έλληνες πολιτικούς να μας διαβεβαιώνουν ότι δεν θα συμβεί ατύχημα. Ουδέν ηλιθιωδέστερον τούτου. Σαν πολιτική διαβεβαίωση. Αν διαβεβαιώνεις και για τα άλλα σου τα θέματα έτσι τον κόσμο, τότε δεν είσαι σοβαρός. Θέλω να πω ότι το πρόβλημά μας, κύριε Χιντηράκη, δεν είναι αν θα γίνει ή δεν θα γίνει δυστύχημα. Όχι ατύχημα, δυστύχημα. Ακόμα και κάθε ώρα και κάθε μέρα που περνάει και συνεχίζεται αυτή η διαδικασία σαν προγραμματισμός και μόνο, μας πλήττει. Κάθε μέρα, κάθε ώρα χάνομαι σε αξιοπιστία τουριστικά. Ναι. Διότι ποιος θα κάνει τα σχέδιά του να έρθει τον Αύγουστο, τον Ιούλιο, τον Ιούνιο στη χώρα μας, όταν σου λέει εκεί επίκειται να γίνει αυτό, τι θα κάνουμε τώρα, θα τρέχουμε να ψάχνουμε αλλού να πάμε? Εκεί μπορεί να καταστραφεί ο τόπος. Και μπαίνει το όνομα της Κρήτης, εδώ θα μιλήσω λίγο παραπάνω, κύριε Χιντηράκη μου, το όνομα της Κρήτης σε μια κόλαση φωτιάς, ανύπαρκτης προς το παρόν, και εύχομαι να μην υπάρξει και ποτέ. Όμως είναι μέσα στη ζώνη την κόκκινη που επηρεάζεται από το υποτιθέμενο δυστύχημα, το οποίο ενδεχομένως να μην συμβεί. Λοιπόν, εσείς θα πηγαίνατε, κύριε Χιντηράκη μου, με την οικογένειά σας διακοπές τον Ιούνιο σε ένα μέρος που θα μάθετε ότι μετά από στο τέλος Μαΐου, ας πούμε, θα ξεκινήσουν καράβια να περνάνε εκεί να κάνουν, ξέρω εγώ, υδρόλυση χημικών? Όχι, δεν νομίζω. Έχετε όλη την άλλη γη να πάνε να κάνετε διακοπές. Επηρεάζεται πάρα πολύ, λοιπόν, αυτός. Συν το ότι θα σας έμενε στο μυαλό η στάμπα, διότι δεν θα ρωτούσατε αργότερα να μάθετε έγινε ή δεν έγινε αυτό. Θα σας έμενε η στάμπα ότι σε αυτόν τον τόπο γινόταν αυτά τα πράγματα. Άρα αντί να διαμορφώνουμε μια καινούρια, μια διαφήμιση, ας πούμε, για τον τόπο αυτό, διαμορφώνουμε μια αρνητική αίσθηση ή και διαίσθηση ή και, ξέρω εγώ, να μένουν κάποια κατάλοιπα στο υποσυνείδητό μας ότι όχι μωρέ, εκεί κάτι τρέχει, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι τι ήταν, αλλά πάμε αλλού. Θέλω να πω το εξής. Καταρχήν αναρωτιέμαι, γιατί τα χημικά της Συρίας να καταστραφούν στη Μεσόγειο? Γιατί τα χημικά της Συρίας να καταστραφούν κοντά σε κάποιες συγκεκριμένες περιοχές και αυτή η συγκεκριμένη περιοχή να μην είναι στο κάτω-κάτω της γραφής η ίδια η Συρία? Και τέλος πάντων δεν υπάρχει ανοιχτή θάλασσα στο Ατλαντικό να πάνε απόξω μερικές εκατοντάδες μίλια, που και αν συμβεί κάτι να μην κινδυνεύει κανένας τόπος? Έχω να πω τώρα και κάτι άλλο. Λυπάμαι πάρα πολύ για το ότι έχουν αφήσει την Κρήτη μόνη της, με τους ανθρώπους της και τα μέσα ενημέρωσής της, να αντιμετωπίζει αυτό το θέμα. Ένα θέμα εθνικό, ελληνικό, μας το έχουν αφήσει να το κάνουμε καθαρά κριτικό. Λυπάμαι πάρα πολύ. Και να μας λένε κιόλας ότι μη σηκώνει υψώνει τον τόνο της φωνής σας, κάνετε ζημιά. Εγώ δεν θα πολυσκεφτόμουν ευρωπαϊκά αυτόν τον καιρό, κύριε Χιντηράκη μου, εάν η Ευρώπη και οι άνθρωποι που ασχολούνται με την Ευρώπη δεν σηκώνανε μπαϊράκι και δεν βάζανε όρους για αυτό το θέμα. Μάλιστα. Φανταστείτε δε να γίνει και κανένα δυστύχημα. Κύριε Σφάκη, επειδή πέρασε τόσο πολύ ευχάριστα, τουλάχιστον για μένα, ο χρόνος και ελπίζω και για τους τηλεθεατές μας, γιατί άκουσα ένα διαφορετικό λόγο. Δεν λέω πολιτικό, ένα διαφορετικό ανθρώπινο λόγο που θα ήθελα, κλείνοντας αυτή την συζήτησή μας εδώ, την ενδιαφέρουσα συζήτησή μας, να κουβεντιάσουμε με αριθμούς 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα τα οποία μπορούν την 1η του Σεπτέμβρη να ξεκινήσουν στην περιφέρεια, εάν και εσείς είστε εκεί και άλλοι 5-10 που είπατε να έχουν τις δικές σας ιδέες.
Γιατί λοιπόν ο κόσμος θα σας ψηφίσει, να σας ψηφίσει και τι πρέπει από πού πρέπει να ξεκινήσετε. Έτσι, επιγραμματικά. Καταρχήν ο κόσμος θα με ψηφίσει ή δεν θα με ψηφίσει εάν καταλάβει ότι του λέω την αλήθεια. Αυτά που λέω τα πιστεύω. Μάλιστα. Ξεκινάμε από εκεί. Ο κόσμος δύσκολα εμπιστεύεται πλέον τον καθένα. Έχετε δίκιο. Ένα αυτό. Είναι πολύ βασικό και δεν ξέρω πώς να το κάνω. Πάντα σκέφτεται τι είναι από πίσω. Ακριβώς. Το είπαμε και προηγουμένως. Ναι. Και έχει δίκιο ο κόσμος. Λοιπόν, ένα δεύτερο πράγμα είναι ότι η διάθεσή μου είναι με τους συναδέλφους μας, το πούμε έτσι, που θα κάτσουμε να δουλέψουμε για αυτόν τον τομέα και πράγματι υπάρχουν άνθρωποι με τους οποίους πιστεύω ότι μπορώ να συνεργαστώ σε αυτά που σκέφτομαι εγώ και εγώ σε αυτά που σκέφτονται εκείνοι, να δημιουργήσουμε συνέργειες. Συνέργειες για όλα τα θέματα, με όλους τους φορείς. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ βασικό να το πετύχει, να το πετύχουμε με άξονα την περιφέρεια. Ο κύριος Αρναουτάκης είναι ένας, σας είπα από την αρχή, έντιμος άνθρωπος. Είναι ένας κριτικός έντιμος ο κύριος Αρναουτάκης. Πιστεύω ότι θέλει την προκοπή του τόπου. Άρα θα τον έχουμε κοντά μας να κάνουμε ό,τι κάνουμε με τις ευλογίες του. Μάλιστα. Κλείνοντας την κουβέντα μας αυτή, κύριε Σηφάκη, από πού κατάγεστε? Έχω γεννηθεί στις Πατέλες. Α, Βέρος Ηρακλειώτης εδώ. Είμαι Ηρακλειώτης, ναι. Εντάξει. Φτωχόπεδο. και μόνο. Βέβαια οι Πατέλες τότε ήταν ένα. Εντάξει, ήταν μια. Ελιές ήταν και καμιά. Ένας προσφυγικός συνοικισμός, απομονωμένος στην άκρη και του κόσμου. Έτσι νομίζαμε. Για να περάσουμε να πάμε στις Πατέλες δεν υπήρχε γέφυρα, περνάγαμε από τη Χρυσοπηγή για να πάμε πάνω. Τα γνωρίζουμε τα πράγματα. Έχετε οικογένεια? Έχω 3 παιδιά. Πόσο ετών? Τα παιδιά μου είναι 2 γάμων. Παραγωγή 2 γάμων. Ο ένας, ο γιος μου είναι μεγάλος, είναι 35 χρονών, ασχολείται με παραδοσιακά ελληνικά κριτικά προϊόντα. Καλό. Ναι, καλό είναι. Και οι άλλοι μικρότεροι? Αν δεν με ρωτούσατε δεν θα το ανέφερα, γιατί δεν θέλω έτσι να... Τα άλλα μου παιδιά είναι 9 και 16 ετών. Πηγαίνουν ακόμα στα σχολιά τους. Και ελπίζουμε τουλάχιστον ότι θα βρουν ένα καλύτερο κόσμο. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που δεν θέλω τίποτα άλλο, δεν θέλω να κερδίσω, δεν θέλω να πάρω τίποτα. Αυτό που θα ήθελα και ονειρεύομαι είναι μετά από μερικά χρόνια τα παιδιά μου να λένε ότι αυτό ναι είναι ωραίο, έχει γίνει, γιατί συνέβαλε ο πατέρας μου να γίνει. Αυτό θέλω, τίποτα άλλο. Κύριε Σφάκη, καλή σας επιτυχία. Να είστε καλά. Χάρηκα την κουβέντα μας, να είστε καλά, καλή. 8-10 μέρες ακόμα θα περάσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Σηφάκης ο Αντίπας, υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος Συνδυασμού Κρήτη Πρώτη Δύναμη, με επικεφαλή τον κύριο Σταύρο Αρναουτάκη. Ήταν μια ενδιαφέρουσα κουβέντα, ώστε την παρακολουθήσετε. Καλό σας βράδυ. Γεια σας.